αφιερωμένος στους ήρωες του έπους του 1940-41 είναι ο δεύτερος δρόμος της νίκης. Ο αγώνας δρόμου που πραγματοποιείται από πέρυσι με πρωτοβουλία του Δήμου Πογονίου και εντάσσεται στις ιστορικές εκδηλώσεις Καλπάκια 2019. Ο αγώνας θα διεξαχθεί την Κυριακή 20 Οκτωβρίου στο Καλπάκι και θα περιλαμβάνει δύο πορείες 9 και 21 χιλιόμετρων αντίστοιχα. Στις λεπτομέρειες του αγώνα που θα διεξαχθεί την Κυριακή 20 Οκτωβρίου αναφέρθηκαν ο Δήμαρχος Πογονίου Κώστας Καψάλης και ο Βαγγέλης Τσίμαρης, μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής. Η αφετηρία θα γίνει από το Δημαρχείο και θα καταλήξουν στο Δημαρχείο. Θα πρέπει να πούμε ότι την ημέρα εκείνη θα γίνει και πορεία από στρατιώτες της 8ης Μεραρχίας, 5 χιλιόμετρων, ως ένδειξη έτσι τιμής στον αγώνα εκείνων των ανθρώπων που έπεσαν υπέρ βομών και ιστιών στα αιματοβαμμένα χώματα της περιοχής μας. Ένας αγώνας δρόμου που τιμούμε αυτούς τους ανθρώπους, αντάξιος στη θυσία αυτών των ανθρώπων. Καλούμε, ήδη έχουν αρχίσει οι εγγραφές, καλούμε όλους όσοι θα ήθελαν να συμμετέχουν, είναι δωρεάν και όλοι μαζί να τιμήσουμε έτσι τους ήρωες του 40. Η διοργάνωση έχει και έναν άλλο σκοπό, να στείλει μηνύματα άθλησης, γιατί η άθληση είναι ο σημαντικότερος σύμμαχος του ανθρώπου για τη σωματική και την ψυχική υγεία. Πέρυσι από αυτό το βήμα, ο Δήμος και η διοργάνωση είχαν δηλώσει ότι ο αγώνας αυτός ήρθε να καθιερωθεί και να γίνει θεσμός, μιας και σηματοδοτεί τις εορταστικές εκδηλώσεις για την 28η Οκτωβρίου. Φέτος είμαστε ξανά εδώ και σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο δρόμο της νίκης. Ο δεύτερος δρόμος της νίκης, όπως προανέφερε και ο κύριος Δήμαρχος, έχει δύο ιστορικές διαδρομές, 21 χιλιόμετρων και 9 χιλιόμετρων. Στις διαδρομές αυτές οι αθλητές θα δοκιμάσουν την αντοχή τους, την ταχύτητά τους, αλλά και κάποιοι από αυτούς θα προετοιμαστούν για την αθλητική τους δοκιμασία στο Μαραθώνιο της Αθήνας που έρχεται το Νοέμβριο. Οι διαδρομές είναι σε μέρη που αποτέλεσαν την αμυντική γραμμή των ελληνικών δυνάμεων που αναχέτησαν τις αντίστοιχες ιταλικές, όπως ο ποταμός Καλαμάς, οι πρόποδες των υψωμάτων γύρω από το Καλπάκι, η Μονή Βελά και πολλά άλλα.